8 ώρες στη φυλακή. Λοιπόν, Πούστη. Λοιπόν, Πούστη, παρατήστε ό,τι κάνετε και ελάτε να δείτε. Τι έγινε ρε μαλάκα? Τι έγινε, έβγαλε καινούριο βίντεο Φλωριάν? Όχι ρε, ποιος Φλωριάν? Ο άνθρωπος έχει σοβαρή δουλειά, είναι στο εξωτερικό. Για την παράσταση σας φώναξα. Παράσταση. Ναι, για το Comedy for the Masses Volume 3. Είστε έτοιμοι να ανεβάσουμε την ποιότητα του ελληνικού stand-up comedy για τρίτη συνεχόμενη χρονιά? Σουρ, Τζέρεμι, ό,τι πεις, εντάξει, οκ, μέσα. Τώρα μιλάτε σωστά.